Με αυτό το χαρακτηριστικό περπάτημα μοντέλου θα έρθει τώρα δίπλα μου η Καζαμπλάνκα για την πρώτη της κρίση. Ας την υποδεχτούμε. Καλώς όρισες, αγαπημένη μου. Καλώς σας βρήκα. Καλή αρχή. Θέλω να σε γνωρίσω λίγο καλύτερα, να σε γνωρίσουμε όλοι λίγο καλύτερα. Ξέρουμε ότι είσαι μοντέλο. Είπα στην αρχή για τα εξώφυλλα που έχεις κάνει, για τις πασαρέλες τις οποίες έχεις περπατήσει. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό, καταρχάς, πόσο χρονών είσαι? 38. Φαίνεσαι περίπου 13. Πολύ ωραία. Αλλά... Τα γονίδια της οικογένειας. Τα γονίδια. Από πού είναι η οικογένειά σου? Η μαμά είναι από Ουγκάντα και ο μπαμπάς από Κένια. Και εσύ έχεις γεννηθεί και έχεις μεγαλώσει εδώ, στην Αθήνα. Ναι. Πολύ ωραία. Και πώς ξεκίνησε η ενασχόλησή σου με τη μόδα? Είχα πάντα από μικρή το μικρόβιο και την αγάπη όσον αφορά τις τέχνες γενικά. Και μου το με το προτείναν σαν ιδέα. Και μετά άρχισα να το επεξεργάζομαι και μετά το ακολούθησα επαγγελματικά. Σε ποια ηλικία ξεκίνησε αυτό? Στα 24. Α, δεν ήταν ας πούμε ότι ξεκίνησες εγώ από τα 17, 18 και όχι, τα λοιπά. Έχεις κάνει πράγματα πιο πριν και μετά ήρθα να σχολήσεις. Και μετά, μετά. Και τώρα θα έρθεις εδώ να μας δείξεις τι είναι πραγματικά μόδα και χαιρόμαστε πάρα πολύ που έρχεσαι με αυτή την αυτοπεποίθηση. Και θα ήθελα να σε βλέπουν εκεί οι κάμερες για να ξέρουν και οι άνθρωποι που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή τι έχεις ακριβώς φορέσει και παράλληλα να μας πεις για πρώτη φορά από πού έρχεσαι, πού έχεις πάει και από πού έχεις αποφοιτήσει. Λοιπόν, επειδή εγώ δεν κατάφερα να αποφοιτήσω, αυτό το outfit είναι προς τιμή της αδερφής μου που αποφοίτησε από το ΔΕΟΣ στην ΑΣΟΕ μετά από 6 χρόνια μετακόπων και βασάνων. Και είμαι τώρα στα Σκαλιά και φωτογραφίζομαι με την Τίβενο. Κρατάω και το πτυχίο, χαμογελαστή στο χέρι. Καλά, φυσικά εννοείται. Αυτό. Παρακαλώ, βαθμολογήστε. Επειδή είναι η πρώτη φορά που παίρνεις βαθμολογία από τα κορίτσια, θα ήθελα να μου πεις πώς σου φαίνεται. Κάποιες θεωρώ ότι με αδίκησαν, αλλά it's okay. B. Hey. Καλή σας διαδρομία. Καλώς ήρθες. Λοιπόν, ενώ μου αρέσει πάρα πολύ ο χρωματικός συνδυασμός που έχεις κάνει, αισθάνομαι ότι το παντελόν είναι καλοκαιρινό, σαν υφή, ή τουλάχιστον έτσι μου φαίνεται εμένα από εδώ που το βλέπω. Μου λείπει το πανοφόρι που ούτως ή άλλως. Ούτως ή άλλως φορώ την Τίβενο από πάνω, οπότε δεν χρειάζεται το πανοφόρι, γιατί θα ήταν υπερπληθώρα. Okay. Μου αρέσει πάρα πολύ ο χρωματικός. Ναι. Όχι, θα έπρεπε να υπάρχει το πανοφόρι, γιατί η Τίβενος μπαίνει και φεύγει. Ούτως ή άλλως, όταν πας να ορκιστείς, παίρνεις την Τίβενο, το σακάκι σου και ό,τι πανοφόρια φοράς και την τσάντα σου, την έχεις αφημένη στα έδρανα. Αν δεν απατώμε. Θα έπρεπε να έχει σακάκι, θα έπρεπε να είναι κοστούμι αυτό, γιατί αυτό είναι ένα ελιπέ, δεν είναι κοστούμι. Κατά τη γνώμη μου, πάντα, έτσι, δεν το νιώθω, νιώθω ότι σου λείπει. Είναι γυλαίκο. Είναι γυλαίκο. Εντάξει, οκ. Είναι γυλαίκο, δηλαδή είναι μισό. Εκτός από αυτό, θα ήθελα να βλέπω και τα δύο λουράκια των παπουτσιών σου, δηλαδή να είναι ένα τσίκ πιο κοντό εκεί. Το παντελόνι, όπως έκανες πίσω που φαίνονται και τα δύο, γιατί τώρα κάπως μου κόβεται το πόδι. Ναι. Και εφόσον η ζώνη πρέπει να υπάρχει, το καταλαβαίνω, δεν θα ήθελα να βλέπω το μεταλλικό της ζώνης σε σχέση με το μεταλλικό αυτό. Θα έπρεπε να την είχες γυρίσει all the way δίπλα να βλέπω μόνο το μαύρο. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο χρωματικός συνδυασμός σου. Αυτό. Αυτό από μένα. Λοιπόν, μας είπε για το 2 της η B. Σε ικανοποίησε αυτό που άκουσες? Όχι, γιατί τα θεώρησα αβάσιμα. Έτσι κατάλαβα κι εγώ. Και να δούμε τι θα γίνει με τους κριτές την πρώτη σου φορά απέναντί τους. 2,3 είναι ο μέσος όρος. Οκ, εντάξει. Καλά είναι.
Πορευόμεθα. Σου πω εγώ που ξέρω. Πορευόμεθα. Πήγαινε Καζαμπλάνκα, καλή επιτυχία σου εύχομαι.